Συγγνώμη που με βλέπετε έτσι σκοτεινά. Τέλος πάντων, παιδιά, αύριο θα ξανακάνω βίντεο. Θα το ανεβάσω 26 Ιανουαρίου. Βασικά, το ανεβάσω μεθαύριο. Δεν ξέρετε, παιδιά, πόσα είναι, αλλά είναι καλό βίντεο. Θα το κάνω μαζί με τον κανένα. Μόνος μου θα το κάνω. Αλλά εσείς συντονιστείτε. Πατήστε τα like μπρος σε αυτό το βίντεο. Τώρα που έχω, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, ένα βίντεο είπα να κάνω κι εγώ. Σας παρακαλώ. Εντάξει, σας παρακαλώ. Πατήστε.